pod.gr. Γιατί, κύριε καθηγητά, με την Ερατό Ζουρουφίδου και τον καθηγητή Αθανάσιο Τσαφτάρη. Στο σημερινό επεισόδιο μιλάμε με τον καθηγητή για την κλιματική αλλαγή. Τι είναι η ατμόσφαιρα, τι είναι η ατμοσφαιρική ρήπανση και τι είναι η κλιματική αλλαγή. Εμείς, σαν απλοί καταναλωτές, μπορούμε να αλλάξουμε κάποιες καθημερινές συνήθειες για να βοηθήσουμε το περιβάλλον. Καλησπέρα σας, κύριε καθηγητά, τι κάνετε, πού σας βρίσκω σήμερα? Με βρίσκετε στο γραφείο μου σήμερα. Κύριε καθηγητά, νομίζω ότι μετά από αυτές τις βροχές που είδαμε εδώ στην Αθήνα δεν θα μπορούσα να σας ρωτήσω κάτι άλλο πέρα από την κλιματική αλλαγή. Εγώ σαν παιδάκι δεν θυμάμαι ποτέ να ρίχνει τόσο μεγάλες κατακλυσμιές βροχές, αλλά πολύ λίγες μέρες του χρόνου. Αυτά είναι αποτελέσματα της κλιματικής αλλαγής που βλέπουμε? Ναι, έχω τονίσει επανειλημμένα ότι σε ό,τι αφορά τις βροχοπτώσεις, η κλιματική αλλαγή δεν θα περιορίσει το σύνολο του νερού που πέφτει στη χώρα μας, θα αλλάξει όμως την κατανομή του. Δηλαδή θα έχουμε τις ίδιες ποσότητες νερού συνολικά, αλλά θα πέφτουν με τη μορφή λίγων αλλά κατακλυσμιαίων βροχοπτώσεων στη διάρκεια των μεταβατικών εποχών. Να σας ρωτήσω κάτι, γιατί στην Ελλάδα το κλίμα γίνεται τροπικό? Γιατί ανεβαίνει γενικότερα η θερμοκρασία. Εμείς ήμασταν σε μια οριακή ζώνη, δεν ήμασταν ούτε στην πολύ ζεστή ζώνη της Αφρικής, ούτε ήμασταν στην πολύ κρύα ζώνη του Βορρά. Αυτά τα φαινόμενα θα επιδεινωθούν όσο περνάει ο καιρός? Ναι, θα επιδεινωθούν εφόσον δεν προνοήσουμε να τα επιβραδύνουμε. Αν δηλαδή δεν κάνουμε κάτι για την ατμοσφαιρική ρήπανση, αν δεν κάνουμε κάτι για το κλίμα κλπ, σαφέστατα θα επιδεινωθούν. Δηλαδή μέσα στα επόμενα 30 χρόνια θα δούμε πολύ αισθητές αλλαγές? Φυσικά. Θέλετε να μας εξηγήσετε τι είναι η κλιματική αλλαγή? Θα έλεγα να αρχίσουμε πρώτα από τους ορισμούς. Να πούμε τι είναι αυτό το φαινόμενο του θερμοκηπίου. Για να το καταλάβουμε όμως, επειδή άπτεται της ατμόσφαιρας και της ατμοσφαιρικής ρήπανσης, ας ξεκινήσουμε πρώτα να κάνουμε λιανά την ατμοσφαιρική ρήπανση και γιατί αυτή η ατμοσφαιρική ρήπανση πειράζει τα παραγωγικά μας συστήματα που ρυπαίνει, και φυσικά πρέπει να δούμε και με ποιους τρόπους μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε με μέτρα και δράσεις πριν αρχίζει να είναι αργά πλέον, γιατί θα έχει προχωρήσει τόσο πολύ. Άρα ακόμα δεν είναι αργά, έχουμε περιθώριο. Τίνει να είναι αργά, γι' αυτό και πρέπει να βιαστούμε. Αναφέρατε την ατμοσφαιρική ρήπανση. Μπορούμε όμως να ξεκινήσουμε από την ατμόσφαιρα για να καταλάβουμε τι είναι αυτό το οποίο καταστρέφουμε? Η ρήπανση αφορά την ατμόσφαιρα, αυτό το θόλο με τα αέρια που περικλεί τη γη μας, που είναι ταυτόχρονα βέβαια πηγή ζωής για όλους τους ζωντανούς οργανισμούς, αλλά παρόλα αυτά η παρέμβαση του ανθρώπου και τις αλλαγές που φέρνει ετοιμάζεται να την τεινάξει στον αέρα και θα είναι κρίμα. Ας ξεκινήσουμε πρώτα από τη γη μας. Τονίζω ότι, όπως έχει αναφερθεί, υπάρχουν δισεκατομμύρια γαλαξίες σαν το δικό μας το γαλαξία σε όλο το σύμπαν. Ο γαλαξίας ο δικός μας έχει δισεκατομμύρια ήλιους, άστρα δηλαδή σαν το δικό μας ήλιο. Ο ήλιος ο δικός μας έχει καμιά δεκαριά πλανήτες. Σας θυμίζω την Αφροδίτη, τον Άρη κλπ, τον Πλούτονα, τον Ποσειδώνα κλπ. Ένας από αυτούς είναι η Γη. Μόνο όμως η Γη έχει ατμόσφαιρα. Ατμόσφαιρα που έχει νερό, σε υγρή μορφή δηλαδή υδρατμούς, και φυσικά μια σειρά άλλων αερίων, όπως είναι το διοξίδιο του άνθρακα, το οξυγόνο, το νερό, το μεθάνιο κλπ, που πραγματικά σαν κουβέρτα γύρω-γύρω από τη γη δημιουργούν αυτό που λέμε ατμόσφαιρα. Αναφέρατε το διοξίδιο του άνθρακα και το μεθάνιο, τα οποία τα έχουμε πολύ στενά συνδεδεμένα στο μυαλό μας με τη ρήπανση. Έτσι ακριβώς είναι. Οφείλω όμως να πω ένα νούμερο που θα μας βοηθήσει, γιατί η πρόκληση που συζητάμε αυτή τη στιγμή και έχει να κάνει με την κλιματική αλλαγή οφείλεται
στους 51 δισεκατομμύρια τόνους τοξικών αερίων που βάζουμε στην ατμόσφαιρα. Και θα πρέπει να το πάμε στο μηδέν, αν δεν θέλουμε να καταστρέψουμε τον ατμοσφαιρικό θόλο. Αυτό το νούμερο αυξάνεται ακόμα ή έχει αρχίσει να σταθεροποιείται και να μειώνεται? Δεν σταθεροποιείται, διαρκώς αυξάνεται. Και ποιοι βγάζουν αυτούς τους 51 δισεκατομμύρια τόνους? Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. 27% από αυτούς τους 51 δισεκατομμύρια τόνους βάζει τα εργοστάσια παραγωγής ρεύματος. Όσα δηλαδή και με κάρβουνα, πετρέλαια, αέρια. Τώρα βέβαια ευτυχώς αρχίζει να χρησιμοποιείται και η ηλιακή ενέργεια, η αιωλική ενέργεια με τις ανεμογεννήτριες, η υδροηλεκτρική ενέργεια με τα φράγματα και τις δεξαμενές κλπ. Και τώρα δειλά-δειλά και η ενέργεια των κυμάτων στη θάλασσα. Να σας ρωτήσω κάτι, εμείς οι απλοί καταναλωτές, όταν ας πούμε δεν αφήνουμε το διακόπτη μας αναμένο, δεν ξεχνάμε τα φώτα, κάνουμε διαφορά. Σαφέστατα, ο καθένας έχει το μερτικό του σε αυτή την προσπάθεια και πρέπει να προσπαθήσουμε όλοι. Είπαμε για την παραγωγή ενέργειας λοιπόν, μετά... Πάμε. 31% βάζει ο κατασκευαστικός τομέας. Δηλαδή, στο να παράξουμε τα τσιμέντα, το χάλιβα, το σίδηρο δηλαδή, για να κάνουμε αυτά τα τσιμεντένια κτίρια, τις γέφυρες, τους δρόμους, το σιδηρόδρομους κλπ. Κλπ, τα αεροδρόμια. Ένα μεγάλο κομμάτι του διοξιδίου του άνθρακα μπαίνει από αυτού του είδους τους τομείς. Αυτό γίνεται από την επεξεργασία που κάνουμε για να φτιάξουμε τα υλικά. Ναι βέβαια, η παραγωγή τσιμέντου. Παίρνεις έναν ασβεστόλιθο, αυτές τις λευκές πέτρες τις ασβεστολιθικές, τον οποίο πρέπει να θερμάνεις σε τρομερά ψηλές θερμοκρασίες, προκειμένου να τον μετατρέψεις σε τσιμέντο. Και ειρήστεν παρόδο, ο ασβεστόλιθος έχει μέσα του μεγάλα ποσά διοξιδίου του άνθρακα, τα οποία απελευθερώνονται. Άρα έχουμε φτάσει ήδη πάνω από το 50%. Βεβαίως. Και έρχομαι και στο δικό μας τομέα, το δικό μου. 19% βάζει ο αγροτικός τομέας. Σας αναφέρω ότι μαζί με το διοξίδιο του άνθρακα, ο γεωργικός τομέας βάζει στην ατμόσφαιρα και ένα μόριο που λέγεται μεθάνιο. Ένα μόριο μεθανίου κάνει τόση ζημιά στην ατμόσφαιρα όσο κάνουν ζημιά 28 μόρια διοξιδίου του άνθρακα. Κύριε καθηγητά, χωρίς να θέλω να ρίξω το επίπεδο της συζήτησής μας με κανένα τρόπο, αλλά τώρα πήγε στο μυαλό μου σε αυτό που έχει ακουστεί πολλές φορές, ότι τα αέρια των αγελάδων και των ζώων τέλος πάντων είναι αυτά τα οποία απελευθερώνουν αυτό το μεθάνιο στην ατμόσφαιρα. Αυτό είναι αλήθεια ή είναι αστικός μύθος? Ναι βέβαια, και δεν είναι μόνο οι αγελάδες που απελευθερώνουν μεθάνιο, αλλά απελευθερώνουν και η αγελαδοτροφία μεθάνιο. Μέσω της κοπριάς και το ρέψιμο της αγελάδας παράγει αρκετό μεθάνιο. Θέλω όμως να βάλω και ένα τρίτο αέριο στη συζήτησή μας, που επίσης μπήκε πρόσφατα η ζημιογόνος δράση του μονοξιδίου του αζότου, ένα άλλο δηλαδή αέριο, κάνει 265 φορές πιο μεγάλη ζημιά στην ατμόσφαιρα από ότι το διοξίδιο του άνθρακα. Και από πού βγαίνει αυτό το μονοξίδιο του αζότου? Το μονοξίδιο του αζότου βγαίνει στην ατμόσφαιρα από τα αζωτούχα λιπάσματα που χρησιμοποιούν οι γεωργοί μας για να προσφέρουν άζωτο στα φυτά τους. Υπάρχουν τρόποι για να αποφύγουμε αυτά τα λιπάσματα? Υπάρχουν οι καλλιέργειες που λέμε ψυχανθή φυτά, αυτά που εμείς τρώμε σαν όστρια, δηλαδή οι φακές, τα ρεβίθια, τα φασόλια και φυσικά τα πολυετή τριφύλια. Στα ψυχανθή φυτά, στις ρίζες τους, συμβιώνουν κάποια συμβιωτικά βακτήρια που έχουν κάνει μια σύμβαση συνεργασίας με τα ψυχανθή και λένε, εμείς μπορούμε να τρώμε άζωτο από την ατμόσφαιρα και να παράξουμε όλα τα συστατικά που θέλετε, και εσείς φυτά θα μας δίνετε την ενέργεια που έχετε μπόλικη από την ενέργεια του ήλιου και τη φωτοσύνθεση. Επομένως, αυτό το σκοπό εξυπηρετεί η καλλιέργεια ψυχανθών, διότι γεμίζει το χωράφι με λίπασμα αζωτούχο, τρώγοντας άζωτο από την ατμόσφαιρα.
Αυτό βοηθάει και τα φυτά της άλλης χρονιάς, διότι αν σε ένα χωράφι που φέτος είχαμε ας πούμε ρεβίθια ή φασόλια, του χρόνου βάλουμε στάρι, το στάρι δεν χρειάζεται λείπασμα. Να λοιπόν λύσεις που μπορεί πραγματικά να βοηθήσουν τη γεωργία να ανταπεξέλθει στις προκλήσεις που βάζουμε με τις κλιματικές αλλαγές. Και φυσικά να μην ξεχνάμε και τα δέντρα. Τα δέντρα επίσης βοηθούν αφάνταστα στο να μειωθούν κυρίως το διοξίδιο του άνθρακα κλπ. Μάλιστα, τα δέντρα δυστυχώς δεν είχαν πολύ καλή χρονιά φέτος στην Ελλάδα. Δεν ήθελα να το πω εγώ, διότι οι πυρκαγιές κάνανε τόσο μεγάλη ζημιά, όχι μόνο καίγοντας, αλλά εξαφανίζοντας και τα δέντρα την επόμενη και την επόμενη χρονιά. Από αυτά που είπατε, υποθέτω ότι αν καταναλώνουμε περισσότερα ψυχανθή, όσπρια, ας πούμε, κάνουμε καλό και στην υγεία μας και στο περιβάλλον μας. Αν όμως σας ρωτούσα τι τροφές μπορούμε να μειώσουμε για να βοηθήσουμε το περιβάλλον, ποιες είναι αυτές? Όλες οι τροφές που καταναλώνονται όσο πιο κοντά είναι στα αρχικά βήματα της παραγωγής, τόσο λιγότερη επίπτωση έχουμε στο ευρύτερο περιβάλλον. Δηλαδή, μιλήσαμε λίγο πριν για τα ψυχανθή, τα μπιζέλια που είπατε. Αν λοιπόν καλλιεργούμε σε ένα χωράφι μπιζέλια και τα μαζέψουμε και τα φάμε σαν μπιζέλια, είτε φρέσκα είτε αποξηραμένα, τότε η όποια επίπτωση έχει να κάνει μόνο με αυτό το στάδιο. Αν όμως τα μπιζέλια είναι κτηνοτροφικά ή όπως είναι ο βίκος, τα μαζέψουμε, τα ξεράνουμε και τα πάμε να τα κάνουμε ζωοτροφές για τα ζώα. Προσθέτουμε άλλο ένα βήμα. Αν λοιπόν εκτρέφουμε με αυτά τα ψυχανθή, με αυτές τις ζωοτροφές ζώα και περιμένουμε πότε θα μεγαλώσουν για να σφαχτούν και να καταναλώσουμε κρέας, προσθέτουμε ακόμα ένα βήμα. Εάν το κρέας δεν το καταναλώσουμε και το πάμε να το επεξεργαστούμε, να το κάνουμε σαλάμι ή οτιδήποτε άλλο, προσθέτουμε ακόμα ένα βήμα. Άρα οι τροφές αυτών των σταδίων, όσο πιο πολύ προσθέτουμε, τόσο πιο πολύ μεγάλη ζημιά κάνουμε στο περιβάλλον. Αν ξαφνικά γινόμασταν όλοι χορτοφάγοι, θα βοηθούσαμε το περιβάλλον όμως? Ναι, σίγουρα θα βοηθούσαμε το περιβάλλον, γιατί θα είχαμε απαλύνει όλα τα παρακάτω βήματα. Το γάλα δηλαδή που πρέπει να αρμηχτεί και να συσκευαστεί και τα λοιπά, είναι και αυτό? Είναι ένα προϊόν ζωικό το οποίο έχει και αυτό τις δικές του ανάγκες. Αν σας ρωτούσα να μου πείτε ένα πράγμα που μπορώ σαν καταναλωτής να κάνω ξυπνώντας αύριο για να βοηθήσω το περιβάλλον, ποιο είναι αυτό? Θα σας έλεγα να προτιμάτε καταρχήν τρόφιμα όσο πιο κοντά στη φύση. Φροντίστε να τρώτε προϊόντα εποχής που μόλις βγήκαν και δεν είχαν ανάγκη καμιάς μορφής συντήρηση ή μεταποίηση κλπ. Αυτό θα είναι ένα μεγάλο βήμα στην ανθρωπότητα. Και ειδικά για τη χώρα μας δεν είναι πρόβλημα, γιατί η χώρα μας έχει πολλά και ποικίλα παραγωγικά συστήματα που μπορούν να ικανοποιήσουν αυτές τις ανάγκες. Ωραία, θα ήθελα να γυρίσουμε πίσω λίγο στα νούμερα που λέγαμε. Έχουμε μιλήσει για τους τρεις κλάδους που ρυπαίνουν το περιβάλλον. Θα ήθελα να μου πείτε τώρα και για τον ανθρώπινο παράγοντα. Πόσο σημαντικός είναι? 16% του διοξιδίου του άνθρακα το βάζουμε εμείς με μετακινήσεις μας, με τα αυτοκίνητα, με τα αεροπλάνα, με τα τρένα, με τα πλοία, με τα φορτηγά κλπ. Γενικά με τις γενικότερες μεταφορές. Και τέλος, το τελευταίο 7% το βάζουμε πάλι εμείς για να δροσιζόμαστε ή να ζεσθενόμαστε με τα ρεκοντήσιο. Πολλοί λένε ότι εντάξει τώρα μωρέ, τι διαφορά θα κάνει αν εγώ πάρω το μάξιμου σήμερα ή... Δυστυχώς άμα το πούν όλοι, ναι, το ίδιο πράγμα, τότε είμαστε πολλοί, ναι, και το πρόβλημα γιγαντώνεται. Να μην ξεχνάτε επίσης ότι εμείς τώρα είμαστε και μια μικρή χώρα, είμαστε λίγοι, μπορούμε να λέμε κάποιες τέτοιες κουβέντες. Θα ήθελα όμως να τονίζω και τους μεγάλους δημογραφικούς γίγαντες που τώρα έχουν μια πληθυσμιακή έκρηξη. Δέστε τι γίνεται με την Κίνα, Ινδία, την Ινδία, την Νιγηρία, το Μεξικό κλπ. Την Ινδονησία. Μιλάμε για λαούς και κράτη ή και μεγάλες ομάδες κρατών που βρίσκονται σε διαφορετικό στάδιο ανάπτυξης. Άρα μπορεί να λες εσύ, άντε να μειώσουμε, ξέρω εγώ, την κυκλοφορία των αυτοκινήτων. Ναι, αλλά ο άλλος λέει,
Εγώ μέχρι τώρα δεν ήξερα τι είναι αυτοκίνητο, ούτε καβάλισα ένα αυτοκίνητο να ταξιδέψω. Αν υποθέσουμε ότι σε 100 χρόνια από τώρα έρχεται ένας εξωγήινος, ας πούμε, ένας ταξιδιώτης από το διάστημα και προσγειώνεται στην Ισλανδία, που ξέρουμε ότι τώρα είναι μια πολύ κρύα χώρα παγωμένη με παγετώνες και τα λοιπά, τι εικόνα θα αντικρίσει? Μια σαν την Ελλάδα θα είναι. Θα έχουν λιώσει οι πάγοι, το βλέπουμε να λιώνουν οι πάγοι. Και θα νομίζουν ότι πέσανε σε ελληνικά νησιά, αν τα ξέρανε. Φόβο. Ναι, βέβαια, βλέπουμε το λιώσιμο των πάγων. Είχα δει ένα ντοκιμαντέρ κάποια στιγμή και μιλούσαν για έναν Ολλανδό, αν θυμάμαι καλά, αρχιτέκτονα, ο οποίος έχει σχεδιάσει πλωτά σπίτια, τα οποία θα κατασκευαστούν και θα χρησιμοποιηθούν από τη στιγμή που η Ολλανδία θα πλημμυρίσει, ας πούμε, να το πω έτσι. Πιστεύετε ότι ταυτόχρονα με το να προσπαθήσουμε να μειώσουμε τους ρήπους μας και να αναστρέψουμε αυτό το φαινόμενο, μήπως πρέπει να βρίσκουμε και πρακτικές λύσεις, γιατί είναι πολύ πιθανό ότι τελικά δεν θα μπορέσει να γίνει κάτι? Δεν είμαι τόσο απεσιόδοξος, αλλά το να προνοήσουμε και να είμαστε έτοιμοι για τυχόν τέτοιες επιπτώσεις το θεωρώ πολύ λογικό. Και οι χώρες που ανέφερες ούτως ή άλλως αναφέρονται σαν κάτω χώρες, άρα είναι πολύ χαμηλά σε συγκριτικά τώρα με την επιφάνεια της θάλασσας. Η Τζακάρτα για παράδειγμα, η Ινδονησία φοβάται ότι θα χάσει σχεδόν ολόκληρη την πρωτεύουσά της. Άρα φοβάται, αγωνίζεται, τρέμει, κάνει προσπάθειες να μην δημιουργηθούν τα προβλήματα του κλίματος. Από την άλλη μεριά έχεις χώρες, ας πούμε η Ρωσία. Το λιώσιμο των πάγων κάνει προσβάσιμες ορισμένες περιοχές, ας το πούμε, της Ρώσικης γης στο βορρά, και από κάτω έχουν γιγάντια ποσά αερίων. Η Ρωσία λοιπόν θα τρίβει τα χέρια της αν λιώσουν αυτοί οι πάγοι. Δεν θα τρέχει μέρα νύχτα να το μειώσει, ναι, όπως θα τρέχει η Τζακάρτα. Ναι. Το θέλω να πω. Η Ελλάδα, ξέρουμε τι εκτάσεις θα χάσει αν ανέβει στάθμη? Ελάχιστες, γιατί η Ελλάδα δεν είναι μια χώρα που είναι μια πεδιάδα. Έχει ήδη υποστεί κανένα δύο κατακλυσμούς στο παρελθόν. Ο τελευταίος ήταν ο κατακλυσμός του Νόε. Επομένως, ό,τι ήταν να σκεπαστεί, σκεπάστηκε. Αυτό δεν πρέπει να μας κάνει πολύ αδιάφορο, βέβαια. Να πούνε, αφού δεν μας αφορά, εμάς δεν μας πνίγει. Συνεχίζουμε. Μια και συζητάμε για το κλίμα κλπ. Ο κορονοϊός ένεκα το ότι μας έκλεισε όλους μέσα και περιόρισε τις μετακινήσεις μας κλπ. Μαζί με τα κακά το έκανε και ένα καλό. Άρα χρειαζόμαστε μια γερή πανδημία. Μηδέν κακόμι γες καλού δηλαδή και να κλείσουμε με αυτό. Ευτυχώς, πάλι καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας. Γεια σας. Ακούσατε το podcast «Γιατί κυρία καθηγητά» με την Ερατό Ζουρουφίδου και τον καθηγητή γενετικής και πρώην Υπουργό Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων Αθανάσιο Τσαφτάρη. Αναζητήστε όλα τα επεισόδια της σειράς στο pod.gr, Spotify, Google Podcasts, Apple Podcasts ή σε όποια άλλη πλατφόρμα ακούτε podcast από το κινητό σας. Pod.gr. Το καλό να ακούγεται.